εντάξει, όλα τα άλλα, οι άλλοι το τι κάνουν δεν μας απασχολούν ιδιαίτερα. Τώρα που βάζουμε την μπάλα κάτω και ξεκινάμε να παίξουμε. Τώρα που βάζουμε την μπάλα και ξεκινάμε να παίξουμε. Γενικότερα θέλουμε να παίξουμε από το πλάι μας. Κόψουμε τις 45, να μπορούμε να κάνουμε drive, κόψουμε τις 45 και για την άνοδο της ομάδας στην ΑΕΣΚΑ και ποια ήταν η πιο σημαντική στιγμή για σένα κατά τη διάρκεια της σεζόν? Νιώθω πολύ περήφανη για μένα και για τις παιχτριές μου και για την ομάδα για την άνοδο. Η σημαντικότερη στιγμή, να πω την αλήθεια δεν μπορώ να αποφασίσω, πιστεύω ότι όλα τα μάτς ήταν εξίσου σημαντικά, σε όλα τα μάτς κάναμε ό,τι μπορούσαμε, δώσαμε τον καλύτερό μας σε αυτό και νομίζω αυτό φάνηκε και στο αποτέλεσμα. Πώς συνεργάζεστε μεταξύ σας στο γήπεδο και ποιος είναι ο ρόλος του προπονητή και του βοηθού προπονητή στην καθημερινή προπόνηση? Γενικά με τα κορίτσια συνεργαζόμαστε πάρα πολύ καλά και στην προπόνηση όσο και στον αγώνα. Έχουμε άρτια σχέση και με τους προπονητές και με τα κορίτσια. Έχουμε ένα πολύ καλό κλίμα από την αρχή της χρονιάς μέχρι και τώρα που τελείωσε η σεζόν. Πετύχαμε το στόχο μας και βρεθήκαμε να είμαστε πρωταθλητές της ΑΕΣΚΑ και τώρα ανεβήκαμε στην ΑΕΣΚΑ και τα κορίτσια θα μπορέσουν να αγωνιστούν του χρόνου στην ΑΕΣΚΑ Νεανίδων. Εμείς
ίσως μεγαλύτερες χρόνου δεν θα μπορέσουμε να αγωνιστούμε στην ομάδα, αλλά θα είμαστε εδώ πέρα να υποστηρίζουμε τα κορίτσια και εμείς και οι προπονητές. Και με τις συμβουλές μας θα τις βοηθούμε να προχωράνε παρακάτω και να πετυχαίνουμε τους στόχους μας. Ποιες ήταν οι μεγαλύτερες προκλήσεις για σένα προσωπικά αυτή τη σεζόν και πώς τις αντιμετώπισες? Προσωπικά ήταν ότι σαν ομάδα δεν κάναμε προπόνηση όλες μαζί, κάθε μία έχει διαφορετική προπόνηση, αλλά στο τέλος βγάλαμε ένα πολύ καλό αποτέλεσμα. Για μένα η μεγαλύτερη πρόκληση ήταν το να μπορέσω να σταθώ δίπλα σε όλα τα κορίτσια, όσο χρόνο μπορούσα να συμμετέχω σε αυτό το πρωτάθλημα. Αυτό. Εντάξει, εγώ φέτος δίνω Πανελλήνιες, είναι μια δύσκολη χρονιά, ωστόσο προσπαθούσα να βρισκόμαστε με τα κορίτσια και να κάνουμε όσο το δυνατόν περισσότερο προπόνηση όλες μαζί και παρά το γεγονός ότι δεν βρισκόμασταν πολλές ώρες μαζί στο γήπεδο, καταφέραμε να έχουμε το επιθυμητό αποτέλεσμα. Ποιες είναι οι δυνάμεις της ομάδας που την καθιστούν τόσο ανταγωνιστική? Πιστεύω ότι παίζουμε ομαδικά, ότι δεν υπάρχει έκθρα ανάμεσά μας, οπότε μπορούμε να συνεργαστούμε και καλύτερα. Βέβαια μας έχουν βοηθήσει πάρα πολύ και οι coach και φέτος που ήρθε και ο Σταύρος μας βοήθησε ακόμα περισσότερο. Ήταν λίγο δύσκολο το ότι δεν κάναμε προπονήσεις όλες μαζί, αλλά πιστεύω ότι τα καταφέραμε και βγάλαμε όλους το καλύτερό μας σε αυτό. Επίσης, στηρίζουμε σε όλα η μία την άλλη και έχουμε δει και εκτός γηπέδου πολύ. Είμαστε όλες οι φίλες, οπότε και αυτό έχει βοηθήσει πολύ. Όντως, παρόλο που δεν κάνουμε όλες τις προπονήσεις μαζί, βρισκόμαστε και εκτός γηπέδου και αυτό μας έχει κάνει πολύ ομάδα. Τι σημαίνει για σένα να παίζεις στην ΑΕΣΚΑ και ποιες είναι οι φιλοδοξίες για την επόμενη σεζόν? Είναι πάρα πολύ σημαντικό γιατί προσπαθήσαμε πάρα πολύ για να φτάσουμε σε αυτή την κατηγορία. Θεωρώ πως δεν μπορούμε να το απεξέλθουμε, είναι απαιτητικά, αλλά θεωρώ πως μπορούμε να το καταφέρουμε. Πιστεύω ότι το αξίζουμε μετά από τόσα χρόνια που είμαστε εδώ πέρα. Προσπαθήσαμε πάρα πολύ και τα καταφέραμε. Σίγουρα θα είναι δύσκολα, αλλά πιστεύω ότι έχουμε την ικανότητα να ανταπεξέλθουμε. Και πάνω απ' όλα θα πάμε να περάσουμε καλά και αυτό έχει σημασία. Λοιπόν, φίλε Νικόλα Αγγελή, πώς συντονίζεις τη σωματική και ψυχική προετοιμασία των παικτών, παύλα παικτριών, πριν από κάθε αγώνα? Έχουμε φροντίσει να κάνουμε ασκήσεις ενεργοποίησης, οι οποίες βοηθάνε και στη σωματική προετοιμασία και στην ψυχική προετοιμασία. Αυτό. Ποιο θεωρείς ότι ήταν το κλειδί για την επιτυχία της ομάδας και την άνοδο στην ΑΕΣΚΑ? Λοιπόν, το κλειδί της επιτυχίας είναι αρχικά το πολύ καλό κλίμα που υπάρχει εδώ στο Σύλλογο, η βάση που είχαν τα παιδιά από τα προηγούμενα χρόνια με τους προπονητές που έχουν περάσει. Είναι πάρα πολύ σημαντικό αυτό και το ότι η ομάδα βαδίζει σε ένα δρόμο με ένα πλάνο το οποίο δεν αλλάζει. Ο στόχος να έρθει μέσα από αυτό το πλάνο χωρίς να ξεφύγουμε, το οποίο είναι πάρα πολύ σημαντικό γιατί κοιτάμε την επόμενη μέρα και όχι την επιτυχία αυτή καθεαυτή για το σήμερα. Πώς διαχειρίζεσαι την πίεση και τις προσδοκίες από τους παίκτες και το κοινό? Λοιπόν, τις προσδοκίες τις δημιουργούμε εμείς οι ίδιοι για τον εαυτό μας μέσα από τη δουλειά που κάνουμε και από το πλάνο που ακολουθούμε. Τα παιδιά έχουν πολλά χρόνια σωστές βάσεις σχετικές με τον Νίκο τον Γκίκα και προσπαθούμε μέσα από τη δουλειά και τη στόχευση που έχουμε να κάνουμε κάθε φορά και ένα βήμα παραπάνω. Οπότε τις προσδοκίες για τον εαυτό μας τις δημιουργούμε εμείς και προσπαθούμε μέσα από τον σωστό τρόπο που κρίνουμε εμείς να τις φέρουμε εις πέρας. Εξαιρετικά. Αγαπάμε τον Σταύρο και τον Γκίκα και τον Αγγελή και είναι όλοι καταπληκτικοί.